το ένα, εδώ τα παίρνουν και μας μένει το επόμενο πιάτο για να φάμε το υπόλοιπο. Μ' αρέσει που λες τα παίρνουν, οι νοικοκυρά δηλαδή, εμείς τα παίρνουν. Κοίτα, ναι, όταν θα καλέσεις τώρα κάποιους δύο φίλους, δεν μπορείς και παραπάνω καλά, να καλέσεις, αναγκαστικά θα κάνεις αυτό το πράγμα. Εύκολη τρόπη για να βάλουμε την πετσέτα, θα σου δείξω. Αυτό είναι ένα κολιέ. Α, τι ωραίο. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλα τα παλιά κοσμήματα που δεν χρησιμοποιούμε και δεν μας αρέσουν, πέρασε εδώ μέσα. Μάλιστα. Και να δεις πόσο ωραίο είναι. Κοίτα. Ακούμπησε το πιάτο, βγάλε το άλλο. Απλά δεν θα έχει ομοιομορφία, δεν έχω 10 τέτοια κολλιέ. Δεν μα πειράζει. Πρέπει να είναι τόσο διαφορετικά και να σου δείξω. Κοίταξε εδώ τώρα είναι μια καρφίτσα. Ναι. Μπορεί σε μια φίλη σου που τη αρέσουν πάρα πολύ οι παλιέ καρφίτσε και αυτά να είναι και ένα δώρο που είναι και κλειστά τα μαγαζιά και δεν έχουμε την πολυτέλεια να πάμε να πάρουμε πράγματα. Δε το. Α, πολύ εντυπωσιακό. Κάτσε να το κάνω, να το δείξω έτσι. Και μπορούμε. Πολύ ωραίο. Αχ, και αυτά τα κεράκια που έχει βάλει τα αρωματικά μυρίζουν υπέροχα. Δες. Α, ωραίο. Άρα πάμε στην δίνουνε... πισιτσιέρα μας, βρίσκουμε ό,τι δεν φοράμε. Μπράβο, πράγματα που δεν φοράμε, που είναι φόβο, που δεν τα χρειαζόμαστε, που δεν μας ενδιαφέρει και τα βγάζουμε. Το θέμα είναι να απογειώσουμε το τραπέζι και να δώσουμε τώρα. Αν έχουμε άσπρο κρασί, βάζουμε, δεν είναι ανάγκη στα σπίτια μας να έχουμε ποτήρια και για άσπρο και για κόκκινο. Αν τα έχουμε, τα βάζουμε. Το πιο μεγάλο συνήθως είναι του κόκκινου, γιατί πρέπει να αναπνέει το κρασί. Το πιο μικρό είναι του αυτό. Βάζουμε λευκό, κόκκινο και αμέσως μετά το νερό. Που βάζουμε ένα πιο μικρό ποτήρι του νερού μπροστά. Mm. Γιατί συνήθως το νερό είναι ένα πράγμα που αν το χρειαστείς στο τραπέζι πάνω, δεν θα πρέπει να πίνουμε πολύ νερό την ώρα που τρώμε. Okay. Λοιπόν, φεύγουμε από αυτό, πάμε στο επόμενο. Ναι. Εδώ έχω να σου δείξω, έχω χρησιμοποιήσει πράσινα μήλα που τα έχω βάψει χρυσά, για να μην τρέχουμε να αγοράζουμε πράγματα και τέτοια και είναι και κλειστά τα μαγαζιά. Να... ούτε 5 λεπτά τα βάψα λίγο πριν φύγω να έρθω εδώ. Δηλαδή, έχει στεγνώσει. Στεγνώνει και εδώ αν πιάσεις με ένα μανταλάκι, αντέχει πάρα πολύ καιρό, πάνω από 1,5-2 μήνες στο ψυγείο. Λοιπόν, αν βάλεις ένα μανταλάκι και με ένα φύλλο, γράψεις πάνω με χρυσή βογιά το όνομα των... Ακριβώς, μπορούν να καθίσουν. Αγοράζουμε ένα σπρέι, με το σπρέι τα περνάμε και γίνονται υπέροχα. Όπως, επίσης, θα σου δείξω κοίτα εδώ... Να, δεις, να αγοράσουμε τώρα δύσκολο, δεν προλαβαίνουμε για αύριο, αλλά από χειροτεχνίες από τα παιδιά μας, όλο και κάτι θα έχουμε. Και πάρε και την πετσέτα να την ξαναπεράσεις μέσα. Ωραίο. Και να σου το δείξω και άβαθο. Παιδιά, πάρα πολύ εντυπωσιακό. Κοιτάξτε το. Ένα κλαδί ελιάς βρίσκεις. Είναι αυτό. Το ακουμπάς πάνω σε μια φιναρίδα. Το περνάς, το βάφεις. Δεν χρειάζεται να δώσουμε καθόλου χρήματα. Είναι κάτι που μπορούμε να το μαζέψουμε και στη βόρτα μας ακόμη που βγαίνουμε. Και κοίτα πόσο απλές κινήσεις. Κάνεις το χέρι σου, βάζεις το χέρι σου εδώ, το γυρίζεις, το γυρίζεις, το περνάς μέσα και εδώ και είναι έτοιμο για να περαστεί στην πετσέτα. Είναι τόσο πολύ απλό, δεν χρειάζεται τίποτα. Να σου πω κάτι, εμένα μου αρέσει και πράσινο. Ναι, όντως, έχεις δίκιο. Απλά αυτό δείχνει πιο εντυπωσιακό. Αυτό είναι επίσης πάρα πολύ ωραίο, αλλά και αυτό δείχνει πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, και το κουμπάς, η προϋπόθεση είναι ότι αν τα χρησιμοποιήσουμε μέσα στα πιάτα μας, θα πρέπει να τα έχουμε πλύνει πάρα πολύ καλά με πράσινο σαπούνι, να τα αφήσουμε να στεγνώσουν, να τα περάσουμε μια φορά με ξύδι, όπως κάνουμε και τα φρούτα, και να τα χρησιμοποιήσουμε σωστό, μετά μέσα στο πιάτο μας για να είναι καθαρό και πάμε, να έχει βέβαια. Αυτό. Εδώ λοιπόν έχω χρησιμοποιήσει πιο χρυσά. Εδώ έχω βάλει δύο σκουλαρίκια που τα έχω περάσει σε μια πετσέτα. Τι ωραία. Και δίνουν πάρα πολύ μεγάλη λάμψη και δίνουν ύφος. Αυτά λοιπόν είναι ωραία πιασήματα, ακόμη και για τα ριχτάρια μας, τους καναπέδες μας, που μερικές φορές φεύγουν άτσαλα και πέφτουν.